Τα ρήματά μου ενώτησε, Κύριε, σύνες της κραυγής μου, πρόσχεστη φωνή της δεήσεώς μου, ο βασιλεύς μου και ο Θεός μου, ότι προσεύξομαι, Κύριε. Το πρωί εις ακούσει της φωνής μου, το πρωί παραστήσομαι σύ και επόψιμε, ότι ούχι Θεός θέλων ανομίαν σύ. Ή ου παρικήσει σύ πονηρευομένος, ουδέ διαμενούσι παράνομοι, κατέναντι των οφθαλμών σου, εμίσησας πάντας τους εργαζομένους στην ανομία, απολύς πάντας τους λαλούντας το ψεύδος, άντρα αιμάτων το δόλιον δελήσεται, Κύριος, εγώ δε εν το πλήθη του ελέους σου, εισελεύσομαι εις τον οίκον σου προσκυνήσω, προς ναών Άγιον σου εν φόβο σου. Κύριε, οδήγησόν με εν τη δικαιοσύνη σου ένεκα των εχθρών μου, κατεύθυνον ενώπιον σου την οδόν μου, ότι ούκ έστιν εν το στόματι αυτών, αλήθεια η καρδία αυτών, ματέα τάφος ανεωγμένος, ο λάριξ αυτών τες γλώσσες αυτών εδουλίουσαν, κρίσον αυτούς ο Θεός αποπεσάτωσαν από των διαβουλιών αυτών, κατά το πλήθος των ασεβιών αυτών έξωσον αυτούς, ότι παρεπίκραναν σε, Κύριε, και εφρανθίησαν πάντες οι ελπίζοντες επί σε εις αιώνα αγαλιάσονται και κατασκηνώσεις εν αυτής και καυχήσονται εν σύ πάντες οι αγαπώντες το όνομά σου, ότι σύ ευλογήσεις δίκαιον, Κύριε, ως όπλο ευδοκίας εστεφάνωσας ημάς.